Περαστικά της. Ωραία, πιάσε. Ας τα χέρια, κάνε μια αλλαγή στα πόδια. Ωραία, έτσι δεν θα τελειώνεις από τζέιντ, από τον drop. Ναι. Ωραία, αυτό το χέρι θα έρθει εδώ. Και το άλλο χέρι θα έρθει κάτω. Τεντωμένο. Ωραία, πόδια και τα δύο από εδώ. Εκεί, πατάς κάτω. Και όπως είσαι, αριστερό χέρι πάνω και μπαίνεις στο ίδιο που κάναμε, ναι. Πώς. Ναι, να πιάσεις το πόδι, point, ωραία. Και να γυρίσεις να πιάσεις το άλλο, κοιτά το στήλο, πιάσε, πολύ ωραία. Βαθιά ο στήλος, βαθιά, τέλεια! Ωραία, παίρνω το σώμα σου μπροστά, κάτω από το χέρι θα το περάσεις. Έλα καλέ, έλα κάτω από το χέρι να περάσει. Έτσι. Απ' την άλλη, το άλλο χέρι στο στήλο και θα περάσει απ' την άλλη. Εκεί, παίρνα το, από κάτω το χέρι παίρνω από μέσα. Αυτό είναι. Πολύ ωραία. Δεν τους έχει τα δύο σπόδια και λύσε τα μάθεις. Πολύ ωραίο, τέλειο. Ωραία. Μέχρι εκεί. Το πάμε όλο. Κοίτα. Εντάξει.